Η δικιά μας ταινία ήταν no budget, δηλαδή zero budget, μόνο που δεν μας έφεγαν χρήματα, οπότε από την πρώτη στιγμή ήταν αρκετά δύσκολα τα πράγματα. Ο λόγος που πέτυχε η ταινία και βγήκε το αποτέλεσμα που βγήκε ήταν επειδή όλοι έδωσαν το 110% και κάθε φορά που συζητάω την ταινία με οποιονδήποτε το σημειώνω ότι αν δεν είχα το κρου που είχα και την υποστήριξη που είχα, δεν νομίζω πως θα έβγαινε η ταινία. Εγώ, ας πούμε, είμαι ακόμα όταν την γύρισα την ταινία ήμουνα στο δεύτερο έτος της σχολής μου, οπότε γενικά, δεν ξέρω, υπάρχει λίγο ένα στίγμα ότι εντάξει τώρα, φοιτητική ταινία, τι να είναι. Αλλά ήμουν πάρα πολύ τυχερός γιατί είχα 3-4 μέλη στο κρου που ήταν επαγγελματιάρες, να το πω λίγο πιο λαϊκά, που βοήθησαν πάρα πολύ και έδωσαν πάρα πολύ boost στο όλο production. Και αυτό. Τώρα σχετικά με την ίδια την ταινία, είναι μια πάρα πολύ απλή ιδέα. Είναι ένα παιδί, φοιτητής, που προσπαθεί να πουλήσει μια ιδέα στους φίλους του. Και είναι αυτό το κλασικό που νομίζω όλοι οι δημιουργικοί το αντιμετωπίζουν, ότι προσπαθούν να έχουν μια ιδέα στο μυαλό τους και οι άνθρωποι γύρω τους δεν μπορούν να την κατανοήσουν. Και είναι αυτό, είναι μια κωμωδία και εγώ γενικά πιστεύω πως όταν κάτι είναι αστείο, δηλαδή κάτι που είναι κωμικό, κρύβει από πίσω του συνήθως πολύ δράμα και πολύ ιστορία. Οπότε πιστεύω πως δεν είναι απλά μια ταινία που είναι αστεία για να είναι αστεία. Είναι μια ταινία που πίσω από το αστείο κρύβει κάτι βαθύτερο και μια ιστορία πιο δραματική, να το πω. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Θα ήθελα να σε ρωτήσω εγώ, επειδή παίζεις και στην ταινία, είσαι πρωταγωνιστής, πόσο εύκολο ήταν να το διαχειριστείς αυτό? Καθόλου. Επειδή, όπως σημείωσα πριν, ήταν μια παραγωγή που ουσιαστικά ο καθένας έκανε 3-4 πράγματα. Δηλαδή, για παράδειγμα, το παιδί που έκανε την κάμερα, έκανε και το μοντάζ, έκανε και το coloring, δηλαδή ο καθένας είχε 3-4 ρόλους. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο, γιατί, εντάξει, προφανώς ήμασταν κάτω από 10 άτομα στην παραγωγή και ήταν πάρα πολύ μεγάλη πίεση, η οποία δεν νομίζω πως θα σκοπεύω να κάνω στις επόμενες ταινίες μου. Αλλά ήταν κάτι, νομίζω, που έκανα όχι πιο πολύ για να βγω εγώ μπροστά ή κάτι τέτοιο. Το έκανα πιο πολύ γιατί ο χαρακτήρας, ο Ηρακλής, ο πρωταγωνιστής, είναι κατά έναν τρόπο ο νέος άνθρωπος που προσπαθεί να δείξει τι μπορεί να κάνει και που πολύ συχνά και από την κοινωνία γύρω του και από το καλλιτεχνικό τομέα μπορεί να τρώει πόρτα επειδή αυτό που θέλει να πει δεν είναι αποδεκτό ή δεν περνάει εκείνη την εποχή. Οπότε νομίζω ότι ήταν λίγο υποσυνείδητο. Αυτό. Ωραία. Θέλεις να μας πεις και εσύ και για τη συγκεκριμένη ταινία, αλλά κάποιους σκηνοθέτες που σε εκφράζουν? Ωραία. Για να απαντήσω αυτή την ερώτηση πρέπει να πάω λίγο πίσω. Εγώ όταν ήμουν, ας πούμε, λύκειο, γυμνάσιο, έβλεπα πάρα πολλές ταινίες. Έβλεπα φάση 2-3 ταινίες την ημέρα. Και μετά με τις Πανελλήνιες, όπως νομίζω και οι υπόλοιποι οι συνάδελφοι στο διαγωνιστικό, μπορούν να το καταλάβουν ότι αυτό που μου κάλυψε πάρα πολύ από το χρόνο μου, δεν μπορούσα να εστιάσω να βλέπω τόσες ταινίες και μετά κάπως δεν το ξαναβρήκα ποτέ αυτό. Και τώρα είμαι στο εντελώς αντίθετο πράγμα, που όταν κάνω μια ταινία δεν βλέπω γενικά ταινίες. Δηλαδή προσπαθώ να στηρώσω μέσα σε εισαγωγικά τον εαυτό μου για να αυτό που κάνω να είναι μέσα σε εισαγωγικά όσο πιο πρωτότυπο. Πρωτότυπο, δεν ξέρω πώς μπορεί να το βαφτίσει ο καθένας.
αλλά να είναι τέλος πάντων όσο πιο δικό μου γίνεται. Τώρα, αν το πετυχαίνω αυτό ή δεν το πετυχαίνω, αυτό είναι μια συζήτηση για άλλη στιγμή. Αυτό. Ονόματα δεν θα μας πεις. Δεν μου έρχονται, δηλαδή, φανταστείτε για αυτήν την ταινία, νομίζω ήμουνα στον κινηματογράφο ή έβλεπα μια ταινία και απλά μου ήρθε η ιδέα αυτή, ότι δηλαδή ένα παιδί, που, γιατί όντως το έχω κάνει αυτό, δηλαδή είναι μια αληθινή ιστορία, ότι έχω γράψει μια ιστορία και τη λέω σε κάποιους φίλους μου και μου λένε γιατί γίνεται τώρα αυτό και γιατί μιλάει έτσι αυτός και γιατί κάνει το ένα, δηλαδή ότι μπορεί να έχω μια ιδέα στο μυαλό μου και να μην το καταλαβαίνουν και ήταν κάτι πολύ αληθινό. Οπότε δεν είναι ότι είδα μια ταινία και λέω «Α, τι αν έκανα αυτό» με λίγο διαφορετικό τρόπο. Ήταν κάτι πολύ από μέσα. Στο τέλος η ταινία κλείνει κλείνοντας ουσιαστικά τη μηχανή. Ναι. Σε σχέση με την αναφορικότητα του κινηματογράφου, μήπως μπορέσουν να εκμεύσω κάτι. Για εμπνεύσεις δηλαδή εννοείται. Και πάλι κάτι, ας πούμε, χιουμοριστικό κι αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, από που έχω πάρει εμπνεύσεις. Δεν ξέρω, δηλαδή, μπορώ να σας πω, ας πούμε, τους σκηνοθέτες που μου αρέσουν πολύ. Δηλαδή, Park Chan-wook, Hamaguchi, οι μισοί είναι Ασιάτες, αλλά δεν θα έλεγα ότι, ας πούμε, πήρα έμπνευση για αυτή την ταινία από αυτούς. Αυτούς κοιτάω γενικά και παρατηρώ τα πλάνα τους και θέλω, ας πούμε, να κάνω project στο επίπεδό τους, αλλά δεν θα έλεγα πως αυτή η ταινία εμπνεύστηκε από το έργο τους. Οπότε, ναι, γιατί δεν έκανες απλώς κάτι στο τέλος και... γιατί δεν έκανες απλώς κάτι στο τέλος και να μην φαίνεται ότι κλείνεις τη μηχανή, ας πούμε. Ναι. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, πως ήταν ιδέα... Δηλαδή, κάποιος το πρότεινε στα γυρίσματα, δεν είμαι σίγουρος. Δηλαδή, ότι τι αν πήγαινες και έκλεινες. Νομίζω η διευθύντρια φωτογραφίας το πρότεινε, ότι τι αν πήγαινες και έκλεινες την κάμερα. Γιατί όλο αυτό είναι πολύ self-aware η ταινία. Δηλαδή, κοιτάει την κάμερα, της λέει τι να γίνει, ότι εδώ... γίνεται μεσαίο το πλάνο, εδώ απομακρύνεσαι, δηλαδή δίνει σαν οδηγίες στον καμεραμάν. Οπότε ήταν σαν να έκλεινε λίγο πιο... Έκανε έναν ωραίο κύκλο, ότι πως έχει αντίληψη της κάμερας, σαν κάποιες σειρές, σαν το Fleabag, ας πούμε, αν το έχουν δει κάποιοι, που η πρωταγωνίστρια μιλάει στην κάμερα και όλοι οι υπόλοιποι λένε «Κάτσε που μίλησες τώρα, πήγες κάπου αλλού». Οπότε μπορεί υποσυνείδητα από, ας πούμε, εκεί να μου ήρθε η έμπνευση και είπα ότι το κλείνει ωραία, ότι και καλά. Εντάξει, τέλειωσε τώρα η ιστορία, πάνε για καφέ, οπότε το κλείνει. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Συγχαρητήρια.